Χρόνων του Διπνοσοφιστήριων ενώνει τις δυνάμεις του με την αισθητική του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή, δημιουργώντας ένα νέο χώρο εστιατορίου για μικρούς και μεγάλους. Στο πλαίσιο των Χριστουγέννων για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, το μουσείο έκανε το καθιερωμένο του μπαζάρ. Ένας ειδηλιακός χώρος για όλες τις ώρες της ημέρας. Αριστοκρατικός και ατμοσφαιρικός, ο χώρος του Museum Restaurant σήμανε την αρχή μιας σπουδαίας συνεργασίας μεταξύ του Διπνοσοφιστήριων και του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή. Στόχος της συνεργασίας η παροχή κορυφαίας ποιότητας σε ένα μοναδικό και ξεχωριστό περιβάλλον στο κέντρο της Κηφισιάς. Το Διπνοσοφιστήριο Catering μέσα στον Μουσείο Γουλανδρή έχει το Museum Cafe Restaurant που τις τελευταίες εβδομάδες ξεκίνησε τη νέα συνεργασία και το έχει αναλάβει ο Δημήτρης Σκαρμούτσος. Πάρα πολύ ωραίος κήπος ο οποίος κλείνει το χειμώνα, εσωτερική αίθουσα, το καλοκαίρι δεν το συζητώ, ο καλύτερος κήπος της Αθήνας, εξαιρετικές πινελιές στο φαγητό, νεοελληνική κουζίνα, μικρή Έλληνες παραγωγή και σε κρασί και σε φαγητό. Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά μάλιστα, το Μουσείο Γουλανδρή διοργάνωσε το Bazaar The Pop-Up Project στη χριστουγεννιάτικα στολισμένη αίθουσα Γαία. Οι παρευρισκόμενοι